Σεβασμιότατε, Περιφερειάρχη Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, κύριε Χριστόδουλε Τοψίδη, με ιδιαίτερη χαρά πραγματοποιούμε σήμερα τα εγγένεια του Πολυθεματικού Πάρκου του Δήμου Αυδείρων στον οικισμό του Πετεινού, που θα τελεστούν από τον Περιφερειάρχη Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, κύριε Χριστόδουλο Τοψίδη, τον οποίο ευχαριστώ ιδιαίτερα για την παρουσία του και την αποδοχή της πρόσκλησής μας. Το νέο Πολυθεματικό Πάρκο έχει χρηματοδοτηθεί από το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας και από ιδίους πόρους του Δήμου Αυδείρων και έχει σκοπό να αναβαθμίσει τη ποιότητα ζωής των κατοίκων του Δήμου Αυδείρων και της ευρύτερης περιοχής. Πρόκειται για ένα εμβληματικό έργο για το Δήμο Αυδείρων που απευθύνεται τόσο σε μικρούς όσο και μεγάλους. Το πιο σημαντικό όμως είναι να το διατηρήσουμε καθαρό και ασφαλές και να το προσέχουμε σαν να είναι δικό μας. Εύχομαι να το χαρούμε όλοι, μικροί και μεγάλοι, για πολλά χρόνια. Σας ευχαριστώ. Είναι μεγάλη και η χαρά. Έχω βοηθήσει πολλές φορές σε πολλά εγγένεια και τις εμποδίες της ενάρτησης, αν θέλετε, είτε αυτό αφορά σχολεία, είτε αφορά πολυθεματικά πάρκα. Αλλά το συγκεκριμένο έχει για μένα ιδιαίτερη αξία, γιατί πραγματικά γίνεται σε έναν μέτριο Δήμο, θα μπορούσαμε να πούμε, στο Δήμο Αυδείρων, και μάλιστα επέλεξε το Δημοτικό Συμβούλιο για τον οικισμό του Πετεινού. Πολλά συγχαρητήρια στις τεχνικές υπηρεσίες που δουλέψαν για εμάς τις μελέτες και πολλά συγχαρητήρια στον Δήμο που πραγματικά δούλεψε, διεκδίκησε από το Ταμείο Ανάκαμψης, πολλοί διεκδίκησαν το Ταμείο Ανάκαμψης χρήματα, ελάχιστη πήρανε, που σημαίνει ότι η συστηματική δουλειά φέρνει αποτελέσματα. Η διοίκησή μας έχει στρατηγικό σχεδιασμό και έχει προβάλλει και έχει προτάξει πολλά αθλητικά έργα και ενισχύσει τον ειδικό υποδομό στην περιοχή μας, γιατί πρέπει πραγματικά σεβασμότατε τα παιδιά μας, μεγαλώνουν πατέρες με 4 παιδιά, είναι να βγουν μέσα από τα σπίτια, να βγουν από τα iPad, από τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές και να αθληθούν όπως μεγαλώσαμε εμείς οι δικές μας γενναίες. Δείχνει η πρωτοβουλία αυτή του Δήμου Αυδείρων ότι όταν θέλεις και μπορείς και πετυχαίνεις. Αυτό πραγματικά είναι, πιστεύω, ένα από τα μεγάλα έργα εδώ πέρα, δήμαρχε, στην περιοχή σας. Πιστεύω να γίνουν και άλλα τέτοια έργα. Είμαστε, δεν θέλω να κουράσω, θέλω να πω πολλά συγχαρητήρια μια άλλη φορά στον Δήμαρχο, σε όλη την ομάδα που δούλεψε, τους ανθρώπους του Δήμου, αλλά πολύ περισσότερο στα παιδιά, τους γονείς και τους ανθρώπους που περιπροεδρεύουν εδώ πέρα στο Πετεινό και γύρω από τον οικισμό αυτών, ότι θα έχουν πλέον να χαίρονται, να θαυμάζουν και να μπορούν να πούν όπου επισκέπτονται σε όλα τα μέρη της Ελλάδας, ότι εδώ στο Πετεινό τολμούμε, διεκδικούμε και τα καταφέρουμε. Πολλά συγχαρητήρια σε όλους. Να είστε καλά. Όχι, μην μπαίνετε μπροστά μας. Τώρα. Έτοιμοι, παιδιά, πάμε, εντάξει. Άντε. Καλό ρίσκο.